σωστές διατροφικές συνήθειες. Και επειδή αν δεν μάθουμε από παιδιά, κυρία Πούλια, πώς να αντιμετωπίσουμε το μεταβολικό σύνδρομο, όταν φτάνουμε και γινόμαστε ενήλικες είναι πιο δύσκολο, έτσι δεν είναι, Δημήτρη? Πολύ. Τους τελευταίους 6 μήνες υποφέρεις, αισθάνεσαι στέρηση? Πολύ. Μπορώ να πω ότι από όλα αυτά εδώ πέρα δεν με συγκινεί κάτι. Δεν σε συγκινεί κάτι. Θα δούμε όμως γιατί θα πρέπει να μάθει να σε συγκινεί στην πορεία. Κυρία Πούλια, να ρωτήσω αν εδώ έχουμε κάνει σήμερα έναν πολύ ωραίο παραστατικό τρόπο για να δούμε τις θερμίδες που πρέπει να καταναλώνει ένας άνθρωπος στα 25, στα 40 και στα 60. Και για να μην υπάρξουν παρεξηγήσεις, είναι οι ποσότητες ημερήσιες για άνδρα φυσιολογικού βάρους, 75 κιλών, ένα 70 ύψος, με ένα φυσιολογικό BMI. Θα κάνουμε και ένα σχόλιο για τις γυναίκες. Να ξεκινήσουμε με τον 25. Ναι. Ένας 25 πρέπει να έχει 4 φρούτα στην. Για να διατηρεί το βάρος του πρέπει να καταναλώνει μια τάξη θερμίδων περίπου 2.500 την ημέρα και πρέπει να αποτελείται από φρούτα και λαχανικά, κάποιες άπαχες πηγές πρωτεΐνης όπως είναι το κοτόπουλο χωρίς πέτσα, κάποια γαλακτοκομικά για το ασβέστιο και βέβαια μιλούχα τρόφιμα, ψωμί, ολικής άλυσης και μακαρόνια. Εδώ για μία γυναίκα να υποθέσω ότι είναι λιγότερες οι ποσότητες. Θα ξεκινήσουμε ένα βήμα παρακάτω, θα πάμε από τις 1.800 θερμίδες. Πάμε να δούμε ένας άντρας 40 που πρέπει να τρώει σχεδόν το ίδιο με μία γυναίκα 25. Ναι. Αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον. Εδώ τι αλλαγές έχουμε από την πρώτη κατηγορία? Έχει μειωθεί το ψωμί, όπως θα δούμε. Έχουμε 2 φέτες αντί για 4, αντί σωστά. για 4, έχει μειωθεί λίγο το κοτόπουλο, αντί για 150 γραμμάρια είναι περίπου 120. Τα μακαρόνια έχουν μειωθεί αισθητά. Λίγο. Τα γαλακτοκομικά έχουν παραμείνει το ίδιο για να καλύψουμε τις ανάγκες σε βιταμίνη D και ασβέστιο. Και η βιταμίνη D είναι μια βιταμίνη την οποία την είχαμε παρεξηγήσει στο παρελθόν. Αλλά είναι πάρα πολύ σημαντική για το μεταβολικό σύνδρομο και όχι μόνο για το σκελετό. Μια πολύ Αντί για κρέας, εδώ μπορούμε να έχουμε και ψάρι, να υποθέσω. Δεν είναι. Ναι, για να εξασφαλίσουμε και ω3 λιπαρά οξέα. Εδώ έχετε αφαιρέσει ένα φρούτο ήδη. Ναι. Βλέπω. Έχουν αυξηθεί, είναι αντίστοιχα τα λαχανικά. Και είναι ένα πολύ εύκολο κόλπο για να προκαλούμε κορεσμό. Τα λαχανικά έχουν και αυξημένη ποσότητα υγρών αλλά και φυτικές ίνες που βοηθούν πάρα πολύ στο μεταβολικό σύνδρομο αλλά και στο να χορτάσουμε πιο γρήγορα. Να πάμε στον 60. Ο 60 πρέπει να τρώει μόνο 2 κουταλιές. Να πεινάει. Ή πρέπει να πεινάει ή πρέπει να κινείται. Ένα από τα δύο. Αυτά είναι όλα μαζί τα πράγματα που μπορεί να φάει ένας 60. Μαζί με κάποιο λάδι βέβαια. Με 2 κουταλιές λάδι. Εδώ έχετε μειώσει αισθητά τα λαχανικά. Τα έχετε μειώσει λίγο. Έχετε μειώσει πολύ τα φρούτα. Στα 2. Μία φέτα μαύρο ψωμί. Έχετε κρατήσει την ίδια πρωτεΐνη. Ναι. Και έχετε περιορίσει λίγο τα μακαρόνια, βλέπω. Και τα γαλακτοκομικά έχουν μείνει τα ίδια και η πρωτεΐνη. Πόσες θερμίδες έχουμε εδώ? Εκεί γύρω στις 1650 είναι. Εδώ έχουμε λοιπόν και τον 60 1650 θερμίδες, που ουσιαστικά όμως είναι το ίδιο γεύμα που πρέπει να παίρνει μια γυναίκα στα 40. Ναι, έτσι ακριβώς. Οπότε καταλαβαίνετε ότι ο 60 άνδρας στερείται για πολύ λιγότερα χρόνια από ότι μια γυναίκα. Τρομερό είναι αυτό. Και εδώ, ας πούμε, αν θεωρήσουμε ότι μια γυναίκα στα 60 δεν πρέπει να τρώει τίποτα σχεδόν. Όχι, απλά θα τρώει γύρω στις 1.300 θερμίδες. Δηλαδή δεν ακόμα θα τρώει μισή φέτα ψωμί, ένα στήθος κοτόπουλο. Όχι. Θα μειώσουμε το λίπος. Θα μειώσουμε το λίπος. Το λάδι δηλαδή. Ναι. Πώς σου φαίνονται όλα αυτά, Δημήτρη? Μετά από 5 περίπου μήνες πετυχημένης προσπάθειας, ένα πράγμα μόνο θα μπορούσα να πω. Έλεος. Ναι, αλλά όμως έχεις δει αποτέλεσμα. Έχω δει αποτέλεσμα, ναι. Και αυτό είναι σημαντικό, να μην το ξεχνάμε. Είναι. Να ρωτήσω για έναν άνθρωπο που έχει μεταβολικό σύνδρομο και θέλει να βελτιώσει όλους αυτούς τους παράγοντες, δηλαδή την πίεση, το σάχαρο. Τι μπορεί να κάνει σε σχέση με τις τροφές? Δηλαδή να επιλέξει τροφές με περισσότερα αντιοξυδωτικά, βοηθάνε φρούτα, λαχανικά. Τα φρούτα και λαχανικά βοηθάνε και λόγω των αντιοξυδωτικών που περιέχουν και λόγω των φυτικών ινών. Οι φυτικές ίνες γενικά βοηθάνε στην καλύτερη ρύθμιση του ζαχάρου του αίματος, που είναι ένα χαρακτηριστικό για το μεταβολικό σύνδρομο. Και κατά δεύτερο λόγο, χορταίνουν, όπως σας είπα και νωρίτερα, πολύ πιο γρήγορα τον οργανισμό. Με αποτέλεσμα να έχουμε αυθόρμητα μείωση των θερμίδων. Επίσης, οι υδατάνθρακες έχουν πολύ σημαντικό ρόλο. Οι σύνθετοι υδατάνθρακες βοηθάνε στο μεταβολικό σύνδρομο. Όταν λέτε σύνθετοι, όλα που είναι μαύρα, ολικής άλυσης προϊόντα. Εντόστια είναι απαγορευμένα στο μεταβολικό σύνδρομο, ανεβάζουν πολύ τα τριγλικερίδια. Και το ουρικό οξύ. Το αλκοόλ. Ήταν μία από τις απαντήσεις που έδωσαν οι άνθρωποι, ότι πιστεύουν ότι η κοιλιά μπορεί να πέσει αν κόψουμε το αλκοόλ. Το αλκοόλ έχει πολύ κοντινές θερμίδες με το λίπος. Έχει 7 θερμίδες ανά γραμμάριο. Οπότε, κόβοντας το αλκοόλ, οδηγούμε τον οργανισμό μας σε μια μείωση των συνολικών θερμίδων που προσλαμβάνει. Και βέβαια δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι η κατανάλωση αλκοόλ συνοδεύεται και με κατανάλωση τροφίμων οι οποίες δεν μοιάζουν πολύ με το τραπέζι που έχουμε μπροστά μας. Δηλαδή, τις ξέρει εδώ ο Δημήτρης. Έχω ακούσει, έχω μυρίσει σουβλιστό αρνί.
Ναι, οπότε. Πλέον δουλεύω. Πια, δεν τρως. Δεν βλέπω. Το 50%, Με οδηγεί η μύτη μου πλέον. το 50% της απόλαυσης του φαγητού είναι στην όσφρηση, οπότε έχετε τουλάχιστον το 50%. Ξαναπόκρισα. Ανακάλυψα ξανά την όσφρηση. Μέσα από την πείνα μου. Αφού με την γεύση δεν μπορούμε. Σας ευχαριστώ πολύ για τις πολύ ενδιαφέρουσες αυτές τις πληροφορίες. Κυρίες και κύριοι, όπως ακούσαμε, η διατροφή παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στο να ρυθμίσουμε τους παράγοντες του μεταβολικού συνδρόμου, αλλά πολύ σημαντικό ρόλο παίζει και η άσκηση. Όχι μόνο για να χάσουμε βάρος. Υπάρχουν ειδικές μορφές άσκησης σήμερα που βοηθούν στην ρύθμιση του σαχαρόδι διαβήτη, της υπέρτασης και των άλλων παραγόντων του μεταβολικού συνδρόμου. Όταν ξεκίνησα τη γυμναστική τον Ιούλιο, οι τιμές μου στο ζάχαρο ήταν 295, σήμερα είναι γύρω στα 95. Στο βάρος από 121 πλέον είμαι 95,3. Αν θέλει κανείς να μετρήσει σε περιφέρεια, νούμερο 42 παντελόνι, τώρα 36, το λέω απλά για να το καταλάβει ο κόσμος. Και τα τριγλυκερίδια έχουν μειωθεί περίπου κατά 45%. Το πρόγραμμα που ακολουθούν είναι κατά κύριο λόγο ένα πρόγραμμα αερόβιας άσκησης, είτε στο διάδρομο είτε στο ποδήλατο, και μετά ένα πρόγραμμα ενδυνάμωσης κυκλικό με πολύ χαμηλές αντιστάσεις, με ένα γρήγορο ρυθμό εναλλαγής και πολύ καλές αναπνοές. Κάποιος που έχει χιλιακή παχυσαρκία και μεγάλο βάρος, το πλέον σίγουρο είναι ότι θα τον ενοχλεί η μέση του και τα γόνατά του. Οπότε πρέπει να κάνει ασκήσεις που να βοηθάνε αυτό το πρόβλημα. Όσον αφορά το ζάχαρο, η δράση της άσκησης είναι παραπλήσια με του φαρμάκου. Για παράδειγμα, αν ο ασθενής έρθει και έχει 200 ζάχαρο, θα φύγει με 10 μετά την άσκηση, ό,τι κάνει και το φάρμακο. Αν το έχει πάρει και είναι στην κύρια δράση του, τότε θα έχουμε υπογλυκαιμικό κόμμα. Θέλει μεγάλη προσοχή. Οι υπερτασικοί πρέπει πριν το κομμάτι το αερόβιο να κάνουν μεγαλύτερη διάρκεια στο ζέσταμά τους. Δηλαδή, αν κάποιον άλλον θα τον έβαζα 4 λεπτά, ο υπερτασικός θα κάνει 8 λεπτά ζέσταμα και θα κάνει και 8 λεπτά αποθεραπεία. Η γυμναστική για μένα είναι απαραίτητο συμπλήρωμα, ας το πούμε αυτό που λέμε, ενός υγιούς κύκλου ζωής. Αν προσπαθήσεις, λοιπόν, τα αποτελέσματα είναι θεαματικά. Μακροπρόθεσμα οι ασθενείς αυτοί μειώνουν τη λήψη φαρμάκων. Τα φάρμακα πλέον που ήταν και στόχος έχουν μειωθεί από 3 δίσκια ημερησίως σε 2 και βαίνουμε προς περαιτέρω μείωση. Είμαι ευδιάθετος, αισθάνομαι δυνατός, είμαι 54 χρονών και ακόμη θεωρώ ότι καθημερινά αποκτώ περισσότερες δυνάμεις οι οποίες ήταν κρυμμένες μέσα μου. Είδαμε λοιπόν πόσο σημαντική μπορεί να είναι η άσκηση. Δίπλα μου έχει κάτσει ήδη ο κύριος Λεκάκης, καρδιολόγος. Καλώς ήρθατε. Κύριε Λεκάκη, να σας ρωτήσω αν τελικά η άσκηση, διαβάζω μια τελευταία μελέτη ξένη, λέει ότι ισοδυναμεί με ένα αντιυπερτασικό χάπι την ημέρα. Μήπως είναι υπερβολή? Όχι, δεν είναι καθόλου υπερβολή. Εάν δούμε τι αποτέλεσμα έχει μία μονοθεραπεία, όπως λέμε, με ένα χάπι, δηλαδή στην αρτηριακή υπέρταση, αυτή είναι της τάξης περίπου των 10 χιλιοστών στην συστολική πίεση. Δηλαδή πολύ απλά η πίεση πόσο πέφτει, ας πούμε? Μπορεί να πέσει από το 14 στο 13, έτσι πολύ απλά. Αυτό είναι το σύνηθες αποτέλεσμα. Αυτό το αποτέλεσμα πράγματι μπορεί να το έχουμε και με μία άσκηση έτσι όπως την περιγράψαμε, δηλαδή μια άσκηση της τάξης των 30 περίπου λεπτών την ημέρα, γρήγορο περπάτημα που θα είναι περίπου 5 ή και περισσότερες φορές την εβδομάδα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό που λέτε. Κύριε Διαμούρτο, να σας ρωτήσω γιατί η άσκηση πέρα από το ότι θα χάσουμε κάποιο βάρος μπορεί να λειτουργήσει ευεργετικά και σε άλλους παράγοντες, όπως ακούσαμε για την υπέρταση, ας πούμε? Βελτιώνει την διασταλτικότητα των αρτηριών, μειώνει την προδιάθεση για σαχαρόδι διαβήτη, γιατί μειώνει τα επίπεδα της ινσουλίνης, μειώνει τα επίπεδα της γλυκόζης, και αυτά μπορούν να επιτευχθούν και μόνο με μία συνεδρία άσκησης. Δηλαδή, μπορεί κάποιος να βγει να περπατήσει, όπως είπε και ο κύριος Λεκάκης, μία φορά για 30 λεπτά και οι ευεργετικές επιδράσεις της άσκησης να διαρκέσουν μέχρι και 48 ώρες στην ευαισθησία της ινσουλίνης. Δηλαδή, να μειωθούν τα επίπεδα της ινσουλίνης και να μειωθούν τα επίπεδα της γλυκόζης. Αυτό είναι εντυπωσιακό, όπως το λέτε. Το θέμα είναι πώς θα πείσουμε τους ανθρώπους να ασκηθούν. Από τη στιγμή που θα βγει μία φορά και θα κάνει άσκηση, θα ευχαριστηθεί το γεγονός της άσκησης εξαιτίας της έκρησης ορισμένων ουσιών που λέγονται ενδορφίνες. Οπότε θα κολλήσει μετά. Θα είναι κολλήσει, λίγο ναι. Σαν... Το μόνο πρόβλημα που υπάρχει είναι να μην τον οδηγήσουμε
το πιάσιμο. Δηλαδή η αρχή να είναι με ήπιας μορφής άσκηση, ούτως ώστε να αποφύγουμε το πιάσιμο, γιατί το πιάσιμο συνήθως οδηγεί σε διαταραχές του μεταβολισμού και εμείς δεν θέλουμε να έχουμε διαταραχές του μεταβολισμού. Δημήτρη, η σχέση σου με την άσκηση πώς ήταν πριν και πώς είναι τώρα? Τώρα, για να μην πεινάω, δεν ασκούμε καθόλου. Μετά από την επιτυχημένη μου προσπάθεια. Μέχρι πέρυσι έκανα πάρα πολύ έντονη άσκηση. Ξεκίνησα kickboxing μετά από πάρα πολλά χρόνια που έκανα μικρός. Το αποτέλεσμα ήταν να πεινάω περισσότερο. Και επειδή η άσκηση αυτή είναι το βράδυ, μετά την άσκηση έπρεπε να φάω οπωσδήποτε αργά. Το αποτέλεσμα ήταν φρικτό. Πάρα πολύ άσκηση, αλλά δεν έβλεπες αποτέλεσμα. Χωρίς καθόλου αποτέλεσμα. Ενώ τώρα δεν κάνω καθόλου. Αλλά είσαι σε δίαιτα όμως τώρα. Ναι, για να μην πεινάω, φοβάμαι. Αυτά, κύριε Λεκάκη, όμως πρέπει να πηγαίνουν μαζί. Οπωσδήποτε αυτά τα δύο πρέπει να πηγαίνουν μαζί. Και καλό είναι. Το λάθος που έκανε ο Δημήτρης είναι ότι πήγε ακραία και στις δύο. Πήγε ακραία στην άσκηση ο Δημήτρης. Εάν ακολουθούσε ένα απλό, πολύ απλό πρότυπο περπατήματος, γρήγορου περπατήματος, ας πούμε 5-6 χιλιόμετρα την ώρα, για 30 λεπτά την ημέρα, 5-6 φορές την εβδομάδα, νομίζω αυτό θα είχε πολύ ευεργετικά αποτελέσματα και θα ξεφεύγατε από αυτή την ακραία μορφή άσκηση, η οποία πράγματι δημιούργησε διάφορες ανεπιθύμητες ενέργειες. Προβλήματα. Να ρωτήσω, υπάρχει ένας τρόπος χωρίς φάρμακα να ελέγξουμε αυτό που λέμε τις τιμές του μεταβολικού συνδρόμου? Η δίαιτα, η άσκηση, οπωσδήποτε βοηθούν και μπορεί να αποφύγουμε την εξέλιξη σε μια κατάσταση όπου θα χρειαστούν φάρμακα. Αν όμως έχουμε τέτοιες εξελίξεις και έχουμε, για παράδειγμα, υψηλές τιμές ζαχάρου, εξέλιξη σε ζαχαροδιαβήτη ή πολύ έντονα παθολογικές τιμές λιπιδίων, τότε αναγκαστικά θα πρέπει να προσφύγουμε στα φάρμακα. Το ίδιο βέβαια ισχύει και για την αρτηριακή υπέρταση. Εσύ φάρμακα μπήκε στη διαδικασία να πάρεις? Κάνω όλη αυτή την προσπάθεια γιατί δεν θέλω να πάρω ποτέ μου φάρμακα. Όσο το δυνατόν. Ποια φάρμακα είναι αυτά που θα μας βοηθήσουν σε αυτές τις περιπτώσεις? Είναι φάρμακα που ας πούμε μπορεί να αυξήσουν την καλή χολυστερόλη, να μειώσουν την κακή, να ρίξουν την πίεση? Σίγουρα υπάρχουν φάρμακα τα οποία μπορεί να μειώσουν την αρτηριακή πίεση. Υπάρχουν φάρμακα τα οποία μπορούν να μειώσουν την κακή χολυστερίνη, με κύριο εκπρόσωπο τις στατίνες, και υπάρχουν πολύ λίγοι φαρμακευτικοί παράγοντες και αμφιλεγόμενοι που μπορεί να αυξήσουν την καλή χολυστερίνη. Προλάβατε την ερώτησή μου, γιατί βλέπω ότι τελευταία έχουν βγει πάρα πολλά φάρμακα τα οποία έχουν σαν στόχο να θεραπεύσουν αυτό που λέμε μεταβολικό σύνδρομο, να περιορίσουν την παχυσαρκία, την κοιλιακή παχυσαρκία. Όλα αυτά γιατί απέτυχαν? Απέτυχαν διότι δεν μπορούσαν να αντιμετωπίσουν το σύνολο των παραγόντων. Το ζητούμενο είναι να έχουμε μια πολυπαραγοντική αντιμετώπιση. Να βρείτε ένα φάρμακο που να ρυθμίζει όλα, δηλαδή. Ακριβώς. Υπήρχαν τέτοιες προσπάθειες μέχρι το πρόσφατο παρελθόν, που απεσύρθησαν όμως, τουλάχιστον προς το παρόν, επειδή δημιουργούσαν διάφορα άλλα προβλήματα, κυρίως προβλήματα από το νευρικό σύστημα. Όμως, κυρίες και κύριοι, και θα ήθελα τη βοήθεια του κυρίου Κιόρτη σε αυτό, υπήρξε κάποια στιγμή η ελπίδα, δεν ξέρω αν εξακολουθεί να είναι ζωντανή, ότι πολλοί άνθρωποι μπορούν να βελτιώσουν το μεταβολικό σύνδρομο πηγαίνοντας στα χειρουργεία παχυσαρκίας. Είναι μεγάλες επεμβάσεις που δεν είναι απλές και φυσικά έχουν πάρα πολύ καλά αποτελέσματα σε αυτούς που ενδείκνυται. Δηλαδή, πραγματικά υπάρχουν ασθενείς που είχαν μεταβολικό σύνδρομο πολύ μεγάλου βαθμού παχυσαρκία με δείκτη μάζας σώματος πάνω από 40, δηλαδή άνθρωποι που ξεπερνούσαν τα 150 ή και τα 200 κιλά, και πραγματικά αυτοί οι ασθενείς χάσαν σε βάθος χρόνου πολλά κιλά, με κάποιες ίσως παρενέργειες από το χειρουργείο, αλλά πραγματικά είχαμε μεγάλη βελτίωση πολλών παραγόντων κινδύνου του μεταβολικού συνδρόμου. Εγώ να κρατήσω αυτό που είπατε. Είπατε σε αυτούς που ενδείκνυται, και εμείς κάναμε μια έρευνα, κυρίες και κύριοι, και έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να δούμε τελικά αν τα χειρουργεία αυτά γίνονται σε αυτούς που ενδείκνυται ή ακόμα γίνονται και με το φόβο ότι προληπτικά κάνω ένα χειρουργείο για να προλάβω το σαχαρόδι διαβήτη. Αντιμετώπιζα προβλήματα όπως υψηλή πίεση, πρόβλημα στην αναπνοή, δεν μπορούσα να περπατήσω, κάθε 50 μέτρα έπρεπε οπωσδήποτε να καθίσω και έτσι αποφάσισα να μπω στη διαδικασία να λύσω το πρόβλημα χειρουργικά. Οι ενδείξεις της χειρουργικής θεραπείας της παχυσαρκίας και του μεταβολικού συνδρόμου είναι συγκεκριμένες. Αφορά άτομα με πολύ σοβαρή παχυσαρκία, με δείκτη μάζας σώματος πάνω από 40 ή με δείκτη μάζας σώματος πάνω από 35, που ταυτόχρονα πάσχουν από διαβήτη, υπέρταση, στεφανία νόσο, άπνοια κατά τον ύπνο ή έχουν προβλήματα με τις αρθρώσεις τους. Συχνά έφτανα σε αδιέξοδο, δηλαδή έχανα λίγα κιλά,
Και μετά, επειδή κουραζόμουν από την όλη προσπάθεια, απλά κόβοντας κάποιες απαγορευμένες εντός εισαγωγικών τροφές, συνήθως έπαιρνα περισσότερο βάρος από ό,τι ξεκινούσα και αυτό το πράγμα με κούραζε μέχρι που έφτασα στο αμήν και έπρεπε αναγκαστικά να καταφύγω στο χειρουργείο. Οι πιο δραστικές επεμβάσεις για το μεταβολικό σύνδρομο είναι οι γαστρικές παρακάμψεις, δηλαδή γαστρικό bypass, και η επιμήκης γαστρεκτομή, η μανίκη. Οι επεμβάσεις κυρίως της γαστρικής παράκαμψης, γαστρικού bypass, οδηγούν σε βελτίωση ή ίαση του διαβήτη, τύπου 2 όμως, των ενηλίκων, σε ποσοστό που ξεπερνά το 80 μέχρι και 97%. Οι ασθενείς αυτοί χάνουν σχεδόν το 65 με 80% του περιττού βάρους τους μέσα σε 1,5 έτος από την επέμβαση. Εάν η επέμβαση γίνει με τους κανόνες της χειρουργικής σήμερα, λαπαροσκοπικής ή ακόμα καλύτερα ρομποτικής χειρουργικής, η οποία μας προσφέρει τρισδιάστατη εικόνα, μεγαλύτερη μεγέθυνση και καλύτερες δυνατότητες να κάνουμε σειραφή εφόσον υπάρχουν αναστομώσεις, οι πιθανότητες κάποιος να έχει πρόβλημα πάρα πολύ σοβαρό μετά από μια επέμβαση τέτοια είναι πάρα πολύ χαμηλές. Η θνητότητα είναι περίπου γύρω στο μισό με 1%. Έφτασα στο σημείο να είμαι 220 κιλά όταν αποφάσισα να κάνω το χειρουργείο. Σήμερα είμαι στα 193, χοντρικά έχω χάσει 27 κιλά. Το χειρουργείο δεν αρκεί από μόνο του να λύσει όλα τα προβλήματα του μεταβολικού συνδρόμου και της παχυσαρκίας. Οι ασθενείς μετά την επέμβαση θα πρέπει να συνεχίσουν να ασχολούνται με την διατροφή τους και την προσπάθεια απώλειας βάρους και ίσως πολύ περισσότερο από ό,τι πριν. Αυτές οι επεμβάσεις υπερχρησιμοποιούνται σε ορισμένες περιπτώσεις, αφενός μεν λόγω παραπληροφόρησης των ασθενών και αφετέρου ίσως υπάρχουν και κάποια συμφέροντα που προωθούν αυτές τις επεμβάσεις να γίνονται σε περιπτώσεις που δεν χρειάζονται τόσο πολύ. Υπήρξαν περιπτώσεις στην Ελλάδα που έγιναν επεμβάσεις σε άτομα τα οποία δεν είχαν νοσογόνο παχυσαρκία, υποτίθεται για προληπτικούς λόγους για να μην παχύνει κανείς και βρεθεί σε αυτή την κατηγορία προβλημάτων. Αυτό είναι γεγονός. Είδαμε τι γίνεται με τα χειρουργεία παχυσαρκίας. Δημήτρη, θα μπαίνεις ποτέ στη διαδικασία να κάνεις ένα τέτοιο χειρουργείο? Τυχαία συνάντησα κάποιον ο οποίος είχε κάνει αυτό το χειρουργείο. Είχε κάνει κάποιο χειρουργείο και μάλιστα για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα είχε μπει σε μια ειδική διατροφή και τελικά είχε κάποια προβλήματα και τελικά αποφάσισα να μην ακολουθήσω αυτόν τον δρόμο. Δημήτρη, εγώ να κρατήσω ότι το σκέφτηκες και αυτό σημαίνει πολλά. Σημαίνει πολλά, κυρίες και κύριοι, γιατί οι άνθρωποι δίνουν ένα δύσκολο αγώνα κατά της κοιλιακής παχυσαρκίας και γενικότερα της παχυσαρκίας και θα το δούμε στην πορεία της εκπομπής. Μείνετε μαζί μας, μετά από ένα σύντομο διάλειμμα για διαφημίσεις θα συζητήσουμε όλα αυτά. Ο Παπαδήμος, ο Παπανδρέου, ο Σαμαράς και οι άλλοι. Η νέα μεγάλη δημοσκόπηση της GPO. Λούκα Κατσέλη, Γιάννης Μιχελάκης, Φώτης Κουβέλης. Ανατροπή με τον Γιάννη Πρετεντέρη. Δευτέρα στις 11 και 4 στο Μέγκα. Ανακαλύψτε ξανά την Ιταλική υπεροχή. Νέο Lancia Y500. Lancia, una storia nuova. Για πρώτη φορά, δημητριακά, φρούτα και σοκολάτα ενώνονται με λαχταριστά κομμάτια μπισκότων Digestive. Νέα Digestive Bar Παπαδοπούλου. Για ισορροπία σωστής διατροφής και απόλαυσης. Digestive Bar Παπαδοπούλου. Η επανάσταση στις μπάρες. Κάθε προσπάθεια αξίζει επιβράβευση. Νέος αποταμιευτικός λογαριασμός αξίζει από την Τράπεζα Πειραιώς. Αρκεί να αυξάνεις τις καταθέσεις σου έστω και κατά 1 ευρώ το μήνα για να απολαμβάνεις προνομιακό επιτόκιο 3%. Στην αποταμίευση ξεκίνα με αυτά που μπορείς. Ξεκίνα με Τράπεζα Πειραιώς. Την τράπεζα με τη δική σου έννοια. Καινοτομία στο φαρμακείο από τη Vichy. Νέο Liftativ Serum 10, ισχυρός όρος νεότητας. Τόσο υψηλή συγκέντρωση συστατικών, ώστε να μεταμορφώνει την επιδερμίδα σας από την πρώτη σταγόνα. Τόσο ισχυρός, ώστε να επανορθώνει τις πιο έντονες ρητίδες του προσώπου. Νέα επιδερμίδα από την πρώτη σταγόνα. Νέο Liftativ Serum 10 από τη Vichy.
Η Αγκρίνο συλλέγει τη σοδιά της από Έλληνες καλλιεργητές. Επιλέγοντας προϊόντα Αγκρίνο, οχυρώνουμε την ελληνική οικονομία. Αγκρίνο, έχουμε μέσα μας την Ελλάδα. Beauty Bazaar της Vichy. Τώρα, η αγαπημένη σας φροντίδα προσώπου Vichy σε τιμή που θα λατρέψετε. Μην το χάσετε. Το άλλο, στην Anytime και πληρώνεις λιγότερα και έχεις και οδική βοήθεια. Έλα ρε φίλε. Και έχεις και ανθρώπους stand-by όλο το 24ωρο. Ό,τι και να γίνει να σε βοηθήσουν επί τόπου. Με ένα τηλεφώνημα καθάρισες. Τι λέει ρε παιδί. Άσε με σου λέω, έχω σκάσει. Έχω σκάσει! Κάποιο σοβαρό λόγο θα έχεις για να μην έχεις κάνει ακόμα ασφάλεια αυτοκινήτου Anytime. Γιατί με πλήρη οδική βοήθεια σε όλα τα προγράμματα, άμεση εξυπηρέτηση και μόνο από 156 ευρώ το εξάμηνο, δεν συγκρίνεται με τίποτα. Anytime από την Interamerican. Ασφαλιστείτε τώρα online και τυπώστε το συμβόλαιό σας σε 5 λεπτά. Κάτι τέτοιο είναι καταπληκτικό. Η οδοντόκρεμα Sensodyne Repair and Protect βοηθάει την αναδόμηση των ευαίσθητων σημείων του δοντιού. Η Sensodyne Repair and Protect περιέχει Novamil, η οποία χρησιμοποιεί τα ίδια βασικά δομικά συστατικά του δοντιού και δημιουργεί ένα προστατευτικό κάλυμα. Θα συνιστούσα την Sensodyne Repair and Protect ανεπιφύλακτα, γιατί αυτό που κάνει είναι καταπληκτικό. Στη Shell αναπτύξαμε τη νέα σύνθεση οικονομίας καυσίμου Shell Fuel Save που σας βοηθά να εξοικονομείτε καύσιμο χωρίς επιπλέον κόστος. Οδήγησα 24 χιλιόμετρα με ένα μόλις λίτρο Shell Fuel Save. Εσείς? Παιδιά, τι κάνουμε τώρα? Τουλάχιστον εδώ δεν έχω αφεντικό. Ούτε μοντελιάρισμα. Ούτε τη μουρμούρα της καλής μου. Μήπως τελικά να κάνω διακοπές? KitKat. 4 λόγοι να τη δεις θετικά. Κάνε ένα διάλειμμα, κάνε ένα KitKat. Ωχ, τουρίστες. Με την κάρτα Smart Club συνεχίζονται οι εκπτώσεις στα κορυφαία καύσιμα Shell V-Power και οι μοναδικές προσφορές για ακόμα περισσότερες εταιρείες. Shell Smart Club, η έξυπνη κάρτα ανταμοιβής. Η ζωή χωρίς ευρώ. Έρευνα με τον Παύλο Τσίμα. Τετάρτη στις 11 και 20 στο Μέγκα. Παρακολουθείτε την εκπομπή Όλα για την Υγεία μου. Συζητούμε το θέμα του μεταβολικού συνδρόμου. Δίπλα μου είναι ο Δημήτρης, τον ξέρω πολλά χρόνια και του αρέσει να αυτοσαρκάζεται. Μήπως αυτός ο αυτοσαρκασμός σου γύρω από αυτό το θέμα σε βοηθάει να περιορίσει λίγο και το στρες και να είσαι καλύτερος σε αυτή την προσπάθεια που κάνεις για να χάσεις κιλά? Σίγουρο είναι αυτό. Και ξεκίνησα, θέλω να τονίσω απλά, ότι βρέθηκα ξαφνικά μπροστά στον καθρέφτη και σκέφτηκα ότι, εκεί αποφάσισα να δυνατήσω, σκέφτηκα ότι δεν μπορώ να είμαι χοντρός και να θέλω να είμαι αδύνατος και να τρώω όπως ένας χοντρός. Είναι απλό το πράγμα. Δεν μπορώ να έχω υπέροχο σώμα όπως το φαντάζομαι ότι έχω ενώ δεν έχω και να τρώω όπως ένας χοντρός, παχύσαρκος. Έπρεπε να αποφασίσω και αποφάσισα. Κύριε Λεκάκη, να ρωτήσω αν το στρες σχετίζεται με το μεταβολικό σύνδρομο. Το στρες οδηγεί σε μια αύξηση μιας ορμόνης που λέγεται κορτιζόλη. Αυτή η κορτιζόλη λοιπόν μπορεί να οδηγήσει και σε διαταραχές του ζαχάρου και σε διαταραχές των λιπιδίων, αλλά και σε μεταβολές του ενδοθυλίου, δηλαδή του έσοχητώνα των αγκίων, που όταν αυτή η λειτουργία του ενδοθυλίου διαταραχθεί είναι και η πρώτη αρχή της αθυρωματικής, της άτυροσκληρητικής διαδικασίας. Εμείς, κυρίες και κύριοι, συναντήσαμε τον Μάκη Πουνέντη, έναν άνθρωπο νέο, ο οποίος αυτοσαρκάζεται για την κυλίτσα, όπως και πολλοί άλλοι νέοι άνθρωποι, και είδαμε τι μας είπε για το δύσκολο πραγματικά αγώνα που καταβάλει στη σύγχρονη εποχή ένας άνθρωπος να διατηρήσει τα κιλά του. Μάκη, έχω έρθει σε ένα γραφείο που καταρχάς έχω δει ένα χαμογελαστό άνθρωπο, που αυτό είναι καλό στις μέρες μας. Ευχαριστώ. Και γύρω-γύρω βλέπω όλους αυτούς τους τραγουδιστές με τους οποίους κάνεις εδώ πράγματα. Χριστούς και Πλατινένιους και πολύ αδύνατους. Ναι, όλοι. Εσύ όμως κυλίτσα έχεις. Ναι, λίγο. Ήρθες εδώ στο γραφείο μου τώρα να μου χτυπήσεις το πρόβλημά μου. Όχι, απλώς
Επισημαίνω ένα ευαίσθητο σημείο. Όπως το λέτε ακριβώς, ευαίσθητο σημείο. Είναι αυτό που, όπως θα θυμάμαι τον εαυτό μου, μόνιμα κάνω δίαιτες, προσπαθώ να χάσω αυτό το έξτρα λίπος που νιώθω στις ηλιακή σωσίβιο, έτσι δεν το λέμε. Ναι, το σωσίβιο. Πολύ σωστά. Βέβαια κάπου μπορεί να είναι και γοητεία. Το πιστεύεις αυτό? Είναι ένα καλό άλλο. Δηλαδή θέλω να ισχύει. Εγώ πάντως τόσο καιρό προσπαθώ να το χάσω, μάλλον πιστεύω ότι είναι παρηγοριά στον άρρωστο αυτό. Δεν είμαι πολύ σίγουρος. Απ' την άλλη πλευρά είμαι σε μια δουλειά που συνεχώς υπάρχουν φαγητά γύρω μου και πολλά γλυκά. Ξέρεις, υπάρχουν πολλές μελέτες τελευταία που λένε ότι αυτό το λίπος είναι το πιο επικίνδυνο. Όταν νιώθω ότι παίρνω περισσότερα κιλά, η μόνη ενόχληση που έχω τουλάχιστον μέχρι σήμερα είναι κάποιοι περίεργοι πόνοι στη μέση. Δεν ξέρω αν εννοείται κάτι τέτοιο ή υπάρχει κάτι άλλο που θα πρέπει να με ανησυχήσει. Αλλά αυτό είναι το μόνο μου άγχος. Και επειδή είμαι ένας άνθρωπος που δουλεύω πάρα πολλές ώρες, κατά μέσο όρο 15 ώρες την ημέρα, θέλω η υγεία μου να είναι καλή. Δηλαδή να μπορώ να Για ποιο πράγμα μετανιώνεις που δεν το έχεις κάνει για να βελτιώσεις αυτό, να ρίξεις δηλαδή το λίπος στην κοιλιά? Θα ήθελα πάρα πολύ να έχω βάλει σε μια καθημερινή βάση στο πρόγραμμά μου το γυμναστήριο. Γιατί το γυμναστήριο το πιστεύω πολύ περισσότερο από τις δίαιτες και τις διατροφές. Έχεις ταλαιπωρηθεί με τη δίαιτα? Ναι, συνέχεια, όσο θυμάμαι τον εαυτό μου, κάνω δίαιτα. Και αυξομειώνει το βάρος. Αυτό είναι το λάθος? Και αυτό είναι το χειρότερο που λένε οι γιατροί. Το πάνω κάτω, το φαινόμενο γιογιό δηλαδή. Ναι. Μήπως αυτό είναι το λάθος, ότι κάνεις συνεχώς δίαιτες? Το έχεις σκεφτεί ποτέ? Μπορεί, αλλά δεν ξέρω ποιος είναι ο τρόπος για να αντιμετωπίσω το πρόβλημα που να αλλάξεις ριζικά τη διατροφή και να βάλεις ένα διάδρομο στο διπλανό δωμάτιο από το γραφείο. Αφού φαντάζομαι δεν φεύγεις από εδώ ποτέ. Η αλήθεια είναι ότι δουλεύω πολλές ώρες, ναι. Το τελευταίο πράγμα που θέλω μόλις φύγω από τη δουλειά μου είναι να πάω γυμναστήριο ή να τρέξω στο διάδρομο. Αυτά είναι δικαιολογίες. Αν πας μία φορά, πίστεψέ με, θα κολλήσεις, θα πηγαίνεις πιο συχνά. Δεν μου έχει συμβεί μέχρι τώρα. Δεν μου έχει συμβεί, Μιχάλη μου, δεν ξέρω. Θα δούμε. Συνήθως οι άνθρωποι, κυρίες και κύριοι, αρχίζουν να ανησυχούν για αυτά τα ζητήματα μετά τα 50 ή τα 60. Υπάρχουν τελευταίες μελέτες που τοποθετούν το μεταβολικό σύνδρομο από την κοιλιά της μητέρας μας. Εμείς κάναμε μια μελέτη στο Πανεπιστήμιο Ανίνων, όπου είδαμε γυναίκες που πήραν πάρα πολλά κιλά κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης και μελετήσαμε